Καλώς ήρθατε στο Epal Stories. Στο βίντεο αυτό θα δούμε τα τμήματα που μπορούν να δηλώσουν οι υποψήφιοι απόφοιτοι του τομέα γεωπονίας, τροφίμων και περιβάλλοντος. Τα πανεπιστήμια είναι τα εξής: Αγροτικής Ανάπτυξης, Ορεστιάδα. Αγροτικής Ανάπτυξης, Αγροδιατροφής και Διαχείρισης Φυσικών Πόρων στα Ψαχναεβίας. Αγροτικής Οικονομίας και Ανάπτυξης στην Αθήνα. Αγροτικής Βιοτεχνολογίας και Εινολογίας στη Δράμα. Αειφορικής Γεωργίας στο Αγρίνιο. Αξιοποίησης φυσικών πόρων και γεωργικής μηχανικής στην Αθήνα. Βιολογικών εφαρμογών και τεχνολογιών στα Ιωάννινα. Βιοτεχνολογίας στην Αθήνα. Βιοχημίας και βιοτεχνολογίας στην Λάρισα. Γεωπονίας σε Άρτα, 2 τμήματα στην Θεσσαλονίκη, στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και στο Διεθνές Πανεπιστήμιο Ελλάδας. Σε Φλόρινα, Ηράκλειο, Καλαμάτα και Μεσολόγγι. Γεωπονίας Αγροτεχνολογίας στην Λάρισα. Γεωπονίας Ιχθυολογίας και Υδάτινου Περιβάλλοντος στον Βόλο. Γεωπονίας Φυτικής Παραγωγής και Αγροτικού Περιβάλλοντος στον Βόλο. Δασολογίας και Διαχείρισης Περιβάλλοντος και Φυσικών Πόρων στην Ορεστιάδα. Δασολογίας και Διαχείρισης Φυσικού Περιβάλλοντος στο Καρπενήσι. Δασολογίας Επιστημών Ξύλου και Σχεδιασμού στην Καρδίτσα. Δασολογίας και Φυσικού Περιβάλλοντος σε Θεσσαλονίκη και Δράμα. Διαιτολογίας και Διατροφολογίας στα Τρίκαλα. Επιστήμης Διαιτολογίας και Διατροφής στην Αθήνα. Επιστήμης Τροφίμων και Διατροφής στην Καρδίτσα. Επιστήμης Ζωικής Παραγωγής σε Λάρισα και Αθήνα. Επιστήμης και Τεχνολογίας Τροφίμων σε Εγάλεο, Αγρίνιο, Θεσσαλονίκη, Καλαμάτα και Αργοστόλη. Επιστήμης Τροφίμων και Διατροφής στη Λίμνο. Επιστήμης Τροφίμων και Διατροφής του Ανθρώπου στην Αθήνα. Επιστήμης Φυτικής Παραγωγής σε Αθήνα και Μεσολόγγι. Επιστημών Διατροφής και Διαιτολογίας στη Θεσσαλονίκη. Επιστήμης Διατροφής και Διαιτολογίας σε Σιτία και Καλαμάτα. Επιστημών Ίνου, Άμπελου και Ποτών στο Εγάλεο. Ζωικής Παραγωγής, Αλιείας και Υδατοκαλλιεργειών στο Μεσολόγγι. Μηχανικών Περιβάλλοντος σε Ξάνθη, Πάτρα και Χανιά. Περιβάλλοντος σε Μυτιλήνη, Ζάκυνθος και Λάρισα. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε, κάντε μια εγγραφή και ένα like στο βίντεο. Αν θέλετε ακολουθήστε μας και στα social, τα links θα τα βρείτε κάτω στην περιγραφή. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!